Γεια σας όλους, σας είναι ο JohnyThan εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα παιχνίδι που λέγεται Captured. Τώρα, αυτό εδώ το παιχνίδι, όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ παλιό. Έχει βγει πίσω το 2017, νομίζω, και το 2016. Είναι ένα πάρα πολύ παλιό βίντεο παιχνίδι που υποθέτω υπάρχει ένας άνθρωπος που είναι τυφλός και εσύ πρέπει να τον αποφεύγεις. Αυτό θυμάμαι μέχρι στιγμής. Επίσης πρέπει λίγο να φτιάξουμε και το volume, όχι, νομίζω είναι εντάξει. Όλα νομίζω ότι είναι εντάξει. Ας μπούμε απλώς μέσα στο παιχνίδι. This is an early access demo and likely contains bugs if you ensured it and... Εκτός και αν έχει βγει ολόκληρο το παιχνίδι τώρα, τι να σου πω. Εκτός και αν έχει βγει ολόκληρο το παιχνίδι τώρα. Θα πρέπει να το κοιτάξω αν έχει βγει ολόκληρο το παιχνίδι και να το παίξω και εκείνο. Okay. Wow. Γιατί πήγαινε τόσο γρήγορα. Γεια, περίμενε. Κουνιούνται πολύ γρήγορα. Μήπως είναι αυτό? Α, αυτό ήταν νομίζω το πρόβλημα και το βρήκαμε. Ναι. In order to escape each chamber and progress to the next, you must locate each chamber's activation lever somewhere nearby. It will become increasingly difficult to find each lever, as well as escape unharmed. You see, you are not alone down here. There is a man who wishes to cut you up between you. His name is Damien Clyde, and he is blind, but he listens. So be quiet, visitor. Be very, very quiet. Go ahead, find the lever. My voice is waiting. Okay, αυτός πρώτον πολλών πρέπει να ηρεμήσει. Και μίλησε για έναν άνθρωπο που λέει ότι είναι τυφλός. Και πού είναι το lever? Με συγχωρείς φίλε, αλλά πού είναι το lever? What the fuck? Και πού είναι το lever? Είπα ότι είναι κάπου εδώ το lever. Πού είναι το lever? Λοιπόν, αυτό εδώ δεν το πρόσεξα. Εδώ ήταν αυτό, πού να το δω? Πού να το δω ότι ήταν δίπλα στο ψυγείο? Πού να το δω εγώ αυτό? Έψαξα παντού τριγύρω και το μόνο πράγμα που δεν είδα ήταν η σκιά του. Ήταν η σκιά του ψυγείου από εδώ και εγώ αυτό που να το δω τώρα. Τέλος πάντων. Πάμε. Δεν είναι και καλή αρχή αυτή, υποθέτω. Περίμενε, να το δω ότι είμαστε όλοι μια χαρά εδώ πέρα. Ναι, είναι όλα μια χαρά εδώ, οκ. This is to balance the game in your favor. It's only fair, don't you think? Oh, and I'd like to apologize for the surprise needle to the neck. It was only a harmless sedative, so don't worry. Anyway, now that you know how these chambers work, allow me to introduce you to the other element of the game. Meet Damien Clyde. Οκ, ώστε αυτός είναι τυφλός από ό,τι έχω ακούσει. Λοιπόν, από ό,τι έχουμε ακούσει ότι αυτό λέει ότι αυτός είναι τυφλός και μπορεί να με ακούσει μόνο όταν τρέχω, όταν κάνω μια φασαρία. Και αυτό. Οπότε πρέπει τώρα να προσέξουμε. Λοιπόν, έχω μια ιδέα. Πάρε αυτό και πέταξε το εκεί. Ναι, πήγαινε εκεί, πήγαινε εκεί. Μην γυρίσεις, μην γυρίσεις. Ευχαριστώ πολύ, μην τρέξεις. Όσο τρέχεις. Αυτό. Οκ, τώρα νομίζω ξέρει που είμαι. Μάνα. Τώρα λίγο να με χτυπήσει. Nice work, visitor. Here, in this chamber, there are two levers. Τι? One controls both gates, and the other controls one gate, but also
exit. This is simply practice, but don't forget, be as quiet as you can. Οκ, ό,τι πεις. Είναι και τόσο ήσυχα. Οκ. Τα κολοποτήρια κάνανε φασαρές και τώρα ξέρω τι είναι εδώ. Αμάν! Και δεν με έχει χτυπήσει ούτε μια φορά ακόμα και δεν ξέρω πως είμαι ακόμα ζωντανός. Ναι. Είναι εδώ ακόμα. Damien knows this all too well. Even the builders who constructed these chambers, this system, showed contempt. They didn't like his appearance, his demeanor. They were only here to hurry and finish the job, and receive their payment and get the hell out. People are greedy, but down here, Damien will finally have his turn. Maybe our other visitor here has overheard us. Yes, let's add some more fun to this game. Have you ever heard of the head crusher? It was a torture device first recorded in the 1500s. Go ahead, take a close look at its design. As the name suggests, and as you can probably tell by looking at it, this device simply crushes the head of its victim. Now, in order to escape this chamber, the head crusher will need to be activated by flipping the switch next to it, and the gate separating you from the lever activating the exit will open, and the head crusher will begin to lower itself in small increments. Okay. Now, visitor, here's where you have a choice. If you would like to save this poor, helpless person, you can. But in order to do so, you will need to turn each of the 3 wheels in this room until their corresponding circuits have been connected. Okay. But you will need to activate these circuits with your new friend Damien in the room. And trust me, those wheels are very squeaky. Squeaky. Or you can simply raise the lever to open the exit, at which point the head crusher will be activated all the way, and this poor helpless person will no longer be with us. It's your choice, visitor. Okay. It's your choice. Είναι η επιλογή μου ισχύει. Λοιπόν, από ό,τι έχω ακούσει, άμα ανοίξω αυτό το τέτοιο, πρέπει να γυρίσω αυτά τα 3 εδώ wheels. Αλλά ταυτόχρονα ο Damien, εκείνος που είναι τυφλός, θα είναι στο ίδιο δωμάτιο μαζί μου και θα με σκοτώσει. Και επίσημα, αν θέλω, πώς το λένε, να φύγω από εδώ πέρα, θα πρέπει απλώς να ανοίξω εκείνο το lever και εκείνος απλώς θα πρέπει να πεθάνει. Φοβάμαι πως αυτό δεν μπορώ να το επιτρέψω. Θα πρέπει να το προσπαθήσουμε. Ας το προσπαθήσουμε. Ναι, πήγαινε εκεί. Λοιπόν, πήγαινε εκεί, πήγαινε εκεί. Πάρε το τέτοιο και πέτα το εκεί. Τα καταφέραμε. Σώσαμε τη ζωή του. Αλλά πρέπει και πέτα το εκεί. Οκ, το σώσαμε. Είμαστε ήρωες. Τα καταφέραμε. Wow, δεν το πιστεύω ότι αυτό το κατάφερα και με τη μία. Yo. Είμαι ένας ήρωας, έσωσα τη ζωή του νεαρού. Yo, είναι τόσο ήσυχα. Τι είναι αυτό? You are already for... Α, ναι. Αυτό είναι για να σου γεμίζει το health. Οκ. Για να δούμε εδώ τώρα. Έχουμε... Οκ, εδώ έχουμε ένα άσπρο κουμπί και ένα μαύρο κουμπί και πρέπει να ακολουθήσουμε τις οδηγίες. Οπότε Blap.
μπλαπ, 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 μπλαπ και μπλαπ. Μπράβο μας, μπράβο μας. Οκ, πολύ απλό ήταν αυτό. Τι είναι αυτό? Οκ. Τι είναι όλο αυτό? Μη μου πεις ότι πρέπει να μετρήσω το πόσο είστε τέτοιοι. Αποκλείεται, θέλει να μετρήσω. Καταρχήν τι πρέπει να μετρήσω? Πρέπει να μετρήσω αυτά άσπρα φαντάσματα ή τα άσπρα τέτοια? Είναι και μεγάλο κεσάκι αυτή. Αυτό θα μας πάρει πολύ. Οκ. Φαίνεται πως αυτό θα είναι ένα δύσκολο puzzle να το μετρήσω, οπότε θα πρέπει να το κοιτάξω στο ίντερνετ, γιατί δεν μπορώ. Απλώς δεν μπορώ, έτσι. Λυπάμαι παιδιά, αλλά αυτό πρέπει να το έχω κάνει. Oh my! Τι στο χάρη από το πουθενά αυτός, από πού στο καλό ήρθες εσύ? Όχι, όχι, μην είναι εκεί, είναι εκεί. Μου κάνεις πλάκα, ήρθε από το πουθενά αυτός. Τι στο καλό κάνει με το... Ήρθε από το πουθενά. Τι στο καλό κάνει, περπατάει λες και ότι είναι ο Μάικλ Τζάκσον. Όχι ο Μάικλ Τζάκσον. Ναι, πήγαινε από εκεί. Δεν μπορώ να τρέξω, λυπάμαι παιδιά, αλλά άμα τρέξω... Πήγαινε από εκεί, δίπλα. Όχι από εδώ, για όνομα του Θεού. Ναι, να πήγαινε εκεί. Έχει λαγκάρει, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα γιατί έχει λαγκάρει. Έχει λαγκάρει, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα έτσι κι αλλιώς. Πώς το καλό έγινε αυτό δεν έχω ιδέα. Γιώνω και τόσο ήσυχα. Αλλά αναρωτιέμαι γιατί είναι τόσο ήσυχα. Μια κλειδωμένη πόρτα, αυτό ελπίζω να μην το έχει ακούσει. 60 seconds. Τι εννοούνε 60 seconds? Τι εννοούνε 60 seconds τώρα? Πρέπει να παραμείνω ζωντανός από εκείνονα για 60 δευτερόλεπτα. Τέλεια. Ακόμα χειρότερο. Μην έρθεις εδώ. Πρέπει να παραμείνω ζωντανός από εκείνονα για 60 δευτερόλεπτα. Ζω. Τα 60 δευτερόλεπτα πρέπει να κάνουν γρήγορα, γιατί εγώ δεν θέλω να είμαι μέσα σε ένα δωμάτιο με ένα τέτοιο τέρας. Έχουν γίνει ακόμα 60 δευτερόλεπτα. Δεν έχουν γίνει ακόμα 60 δευτερόλεπτα. Πρέπει να γιαυστεί αυτό το ρολόι, αλλιώς θα την πατήσω. Ευχαριστώ πολύ. Οκ, μάζεψα αυτά. Θα με κάνουν να τα μαζέψω όλα αυτά, έτσι. Είναι και τόσο ήσυχα. The peacemakers. Τι εννοεί the peacemakers? Okay.
Τι στο καλό κάνεις εσύ εκεί? Μισό, είναι αυτός που σώσαμε. Ήταν αυτός που σώσαμε από πριν. Επίσης χρειάζομαι και τη ζωή μου, γιατί μέχρι με βάρισε από πριν. Αυτό το χρειάστηκα γιατί με βάρισε και από πριν. Ναι. Did you miss me? Όχι. I'll bet you were confused not to hear my voice those past few chambers. No. Were you not? Maybe you even got a little nervous. I love having that control. We have a natural instinct to survive. It's in our blood. When we know we're in danger, our heart begins to beat faster, pumping that blood throughout our body at a higher rate than normal. This can be a good thing or a bad thing. Ναι. Υποθέτω είναι καλό και κακό ταυτόχρονα, αλλά θα ήθελα να το μάθουμε τι είναι. Let me show you what I mean. Μην μου πεις ότι έχουμε να σώσουμε κι This άλλον. visitor is one of my own best designs. I call it the blood fan. Thanks to the effects of fear and of course gravity, the person on the suspended table is going to have all of their blood sent to their head. Once the blood fan above is activated, a spout with a sharpened tip will be driven ever so slightly into the person's left carotid artery, initiating a steady drip of blood. The blood fan doesn't run on electricity or gasoline. No, it runs on blood. The more blood it gets, the faster it turns. And the faster it turns, the more blood it runs. This will cause the machine to drive the spout ever so slightly deeper. This person's heart will be so quickly and eagerly offering so much blood, ironically killing itself in the process. As you might have assumed, you can save this person. There are 3 pairs of electrified handles to hold on to. No. You see, visitor, the blood van is also a turbine. The faster it turns, the more electricity it creates. That electricity is what connects the 3 circuits in this room. There's only one problem. The electrified handles are not in contact with one another, and therefore no electrical current is being transferred to the circuits. All you have to do is fully grasp the left and right handles of each pair, connecting them, providing yourself as a conduit for the current of electricity. Don't be too generous, though. Keep an eye on the vertical amperage meter in the front center of the room. The body can only withstand so much for so long, visitor. But don't forget, the human body can only lose so much blood. Οκ, αυτό τώρα θα με δυσκολέψει γιατί ταυτόχρονα μου λέει ότι πρέπει να έχω το νου μου και σε αυτά εδώ και άμα γίνει ένας ηλεκτρισμός θα πρέπει να κουνηθώ. Έχω λίγο μπερδευτεί. Πήγαινε λίγο εδώ. Οκ, πολύ απλό. Κουνιάμε. Νομίζω το βρήκαμε. Σχεδόν κοντά είμαστε. Λυπάμαι, δεν είχα άλλη επιλογή, λυπάμαι. Να μαντέψω ότι τον σκότωσα. Να μαντέψω ότι τον σκότωσα και δεν έγινε ένας καλός ήρωας. Λυπάμαι. Λυπάμαι πολύ, είμαι ένας κακός ήρωας. Λυπάμαι για όλα όσα έκανα. Λυπάμαι.
πάει να πει αυτό τώρα? I almost made it. The peacemakers. Oh. Γεια σου. Μαλακισμένος αυτός ο Ντέμιεν προσπαθούσε να με ξεγελάσει. Προσπαθούσε να με ξεγελάσει αυτός ο εξυπνάκιας. Έλα εδώ. Αστόχησες, bitch. Αστόχησες, θέλω να με κυνηγήσεις. Κάνε γρήγορα, κάνε και τα πίσω σου. See if you are worthy of experiencing the rest of my wondrous designs in the chambers ahead. All you have to do is speak. You must answer one simple question aloud down into the microphone inside the answer box, which you will be given access to in a moment. Okay. I know who you are. I know your name, visitor. All you have to do is decide whether or not that is a lie. The answer to this, and the answer to whether or not you are worthy of this game, is being presented to you right now, in this message, and right ahead of you, in this chamber. You will have 7 seconds to either tell me your real name, which I've told you I already know, or go with the suspicion that I don't really know your name, and tell me a lie. Try to figure out exactly what it is I'm doing here, visitor. The 7 seconds start now. 1, 2, 3, 4. Game over? Όσο δεν έπρεπε να είχα πηδήξει εκεί μέσα. Δεν λέγες να κάνω το τίποτα. 1, 2, 5, 4, 3, 2, 1. Of course I don't know your real name. This is a pre-recorded message. Also, that makes it... Nothing fell onto the pressure plate at the bottom of the shaft. However, there is a microphone in that shaft, and the other visitors who fell for this, well, I've added them to my collection of unworthy visitors in the chamber below this one, and labeled them based on the final word they uttered. Of course, then I created this message. Okay. Ώστε δεν με ήξερε καθόλου, απλώς έκανε ψέματα ότι και με ήξερε. Θα τον κανονίσω αργότερα και εκείνονα. Θα κανονίσω και τον Ντέμιεν επίσης που με χτύπησε με αυτό το ένα χτύπημα. Τι στο... The city talks too much. Όχι, the guy talks too much. Δικό μου λάθος, sorry. Είναι και τόσο ήσυχα. Ήταν παγίδα, με παγίδεψε. Well done, visitor. You've come a long way and deserve something special. It's time you finally met my 2 good friends. They've been waiting for you to arrive, and you finally have. Meet the peacemakers. Welcome, boys and girls. Let's make some pieces. Για τι πρέπει να κάνουμε? Και αυτά θα αρχίσουν να φυγούνται έτσι. Και πάει το πρώτο ένα. Πάμε τώρα σε αυτό. Και πάει και το άλλο. Αλλά πρέπει να πιαστούμε, μήπως? Γιατί σε αυτή την περίπτωση νιώθω ότι πρέπει να πιαστούμε.
Είμαι έτοιμος να φύγω από εκεί. Όχι, είμαι τόσο κοντά. Ήμουν τόσο κοντά. Και μετά θα ήθελα άλλο ένα. Well You've done, come a visitor. long way and deserve something special. It's time you finally met my two good friends. They've been waiting for you to arrive, and you finally have. Meet the Peacemakers. The Peacemakers. Welcome, boys and girls. Let's make some pieces. Okay, θα πρέπει να ξεκινήσουμε πρώτα με αυτό εκεί. Πάμε, αλλά δεν θα προλάβαινα. Καλή προσπάθεια, αλλά αυτή τη φορά έμεινα ζωντανός. Thanks for playing. Okay. Καταρχήν έχει βγει αυτό ολόκληρο έξω. A game by Serb Production. Και voice, victim, music. Λοιπόν, captured. Λοιπόν, θα ήθελα να δω αυτό το παιχνίδι έχει βγει έξω ολόκληρο τώρα. Okay, από ό,τι έχω κοιτάξει, αυτό το παιχνίδι είχε ξεκινήσει πριν 7 χρόνια από αυτό, γιατί είμαστε το 16 από αυτό, αλλά ξεκίνησε ένα 17, 18, και το 17, 18, 19, 20, 21. Ναι, αυτά είναι 7 χρόνια, οπότε ξεκίνησε το 2017 και ακόμα δεν έχει βγει εξ ολόκληρο, που σημαίνει ότι ο δημιουργός τώρα είπε είτε το παράτησε και το άφησε έτσι όπως είναι ή δεν ξέρω τι να σας πω, γιατί ακόμα μπορούμε να το παίξουμε το παιχνίδι και είναι και δωρεάν επίσης το α, αλλά ολόκληρο το παιχνίδι ακόμα δεν έχει βγει. Να μαντέψει ότι είτε το ακύρωσε ή απλώς κάνει μια πολύ μεγάλη δουλειά για να προσπαθήσει για να το βγάλει εξ ολόκληρο. Ό,τι δείξει πάνω, αλλά ποιος ξέρει τι θα γίνει, μπορεί να βγει εξ ολόκληρο σύντομα, ό,τι δείξει. Και αν σας άρεσε αυτό εδώ το βίντεο, παιδιά, και θέλετε να δείτε κι άλλο ένα τρομακτικό βίντεο παιχνίδι, μην ξεχάσετε να βάλετε ένα like και μια εγγραφή σε αυτό εδώ το κανάλι. Εντάξει. Και μην ξεχάσετε ότι 80% από εσάς δεν έχετε βάλει εγγραφή σε αυτό εδώ το κανάλι, γι' αυτό παρακαλώ ένα like και μια εγγραφή σε αυτό εδώ το κανάλι. Και πάντοτε θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!